Greetings from Greece. It's the Greek Orthodox Easter weekend. It's Saturday, the 23rd of April. It's Easter Saturday and the weather is perfect. I might be actually going for a swim. Sorry if I sound too chilled out, I am. And today I'm gonna show you a video of the traditional dish that Greeks eat in the evening, or let's say midnight of Easter Saturday, just after coming back from church. That particular dish is the first one they eat after fasting for 40 or 60 days, and it's called Margeritsa. For the brave ones out there, this is the dish to try. For the faint-hearted ones, watch this video with caution. For the foodies out there, this is a challenge for you. Welcome to Greekosophy once again. My name is Tam, all the way from Greece. Let's begin. So, let's start with the main ingredients. These, as you can see here, are sliced intestines. Είναι αρνί? Ναι. From lamb. They have already been prepared and my auntie will now tell you how to prepare them. Ξεκίνα, πώς το κάνεις? Θα βάζω κάτω από τη βρύση σιγά σιγά έτσι. Ναι. Το περνάω έτσι εδώ. Και χράπα έτσι το αυτό, δηλαδή να φεύγει η πολλή βρωμιά. Μάλιστα. Να πέσει νερό, μπόλικο. Ύστερα παίρνω ένα σαν στυλό, ένα αυτό σε ξυλάκι κάτι έτσι δα και το γυρίζω το άντρο. Ναι. Αφού βγάλω την πρώτη βρώμα από μέσα. Αφού τα γυρίσω μετά όλα έξω, τα πλένω καλά. Πρώτα βάζω λίγο ξύδι. Τα ξεπλένω με το ξύδι και το νερό καλά χτυπήματα. Μετά λεμόνια. Με τη λεμονόκουπα μαζί όπως είναι, την κόβω στα 4 λεμονόκουπα. Μπόλικο. Να πάει φερειπίν να έχει ένα φλιτζάνι του τσαγιού λεμόνι. Και λίγο αλάτι και τα τρίβω καλά. Μετά από εκεί τα στραγγίζω στο σωρωτήρι. Έχω και βραστό νερό. Τα ρίχνω μέσα. Μόλις πάρουν μία έτσι δα, μια βράση έτσι δα, μόλις τα βγάζω, τα σουρώνω και ύστερα τα κόβω ψηλά. Και είναι αυτά εδώ που βλέπουμε. Ναι. Από κάτω είναι οι κυλίτσες. Α, για πες μας και αυτές. Είναι οι κυλίτσες εδώ ή εδώ? Όχι, εδώ έδινε. Εδώ είναι? Δεν ξέρω, ναι. Εδώ είναι η κυλίτσα. Εδώ μέσα τώρα τι έχουμε ακριβώς? Έχουμε κυλίτσες, πάλι αρνίσιες. Ναι. Για κάτσε το χέρι σου να δω μια στιγμή. Αρνίσιες κυλίτσες, τι άλλο? Αρνίσιες κυλίτσες, τη σηκωταριά. Ναι. Αφού την πλύνουμε, καλά κι αυτή είναι, τη ζεματάμε και την αφήνουμε να σουρώσει και μετά την κόβουμε ψηλά. Ωραία. Τις κυλίτσες? Περίμενε. Και την καρδιά που έχει και αυτή είναι τα ίδια. Την κόβουμε, τη ζεματάμε και την βγάζουμε. Μετά τα μάγουλα από το κεφάλι. Και τη γλωσσούλα βγάζουμε την πέτσα του και αυτά τα κόβουμε καλά. Μάλιστα. Αφού έχουμε βράσει το κεφάλι. Το βράσουμε κλπ. Πάει και αυτό. Την κοιλιά, τις κυλίτσες. Τις παίρνουμε άδειες από το χασάπι. Την πρώτη βρώμα τη βγάζει αυτός. Okay. Τα παίρνω εδώ πέρα εγώ. Αν έχουν από τη μέσα μεριά κάτι, ξέρω εγώ, θα το ξύσω έτσι να φύγει, να γίνει άσπρη. Μετά και αυτά θα τα τρίψω με λεμόνια, με λίγο αλάτι και το ξύδι, όλα καλά. Πρώτα με λίγο ξύδι και νερό και μετά το αλάτι και τα λεμόνια. Μάλιστα. Τρίψιμο, ύστερα τα πλένω, τα ζεματάω και μετά τα βγάζω και τα κόβω ψηλά. Και τα βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να τα χρησιμοποιήσουμε. Έτσι. Άμα δεν είναι να τα κάνεις όλα την ίδια μέρα, τα έχεις έτοιμα στο καταψύχτη, όχι στο συντήρηση. Στο καταψύχτη, ναι. Ναι, και αυτή ήταν στο συντήρηση, τα βγάλαμε λίγο να ξεπαγώσουν για να τα δώσουν. Και εδώ έχουμε 300 γραμμάρια κρεμμυδάκι φρέσκο. Πρέπει να είναι λιγότερο, να πάρεις
Στο ζάρι ψυγείο να δεις αν έχει κι άλλο καλό. Όχι, μια χαρά. Πάνω εδώ. 2 μαρούλια. 2 lettuce finely chopped, not finely, but coarsely chopped. A bit of fresh fennel, finely chopped as well. And we've got maybe a couple of lemons and some white wine. For the accurate measurements, if I can call them accurate, have a look at the description parts of this video. Οπότε, μια κούπα βούτυρο. Όχι μια κούπα. Είναι... Τώρα δεν θυμάμαι, το γράφει εκεί πέρα. Δεν θυμάμαι πόσα γραμμάρια είναι. We also added a little bit of parsley. This is, fresh parsley that we have frozen, so we can keep it and we can use it anytime we want. This is about 1/4 of a cup of butter, slightly a bit more as well. Θέλεις τόσο δυνατή τη φωτιά ή? Το σοτάρουμε τα κρεμμυδάκια. Άνηθο μάραθο ή άνηθο πες. Μάραθο και... Άνηθο πες, γιατί το μάραθο δεν το βρίσκεις. Πώς δεν το βρίσκεις, το βρίσκεις. Άμα το βρίσκεις. Αν δεν τον βρούνε, τότε βάζουν μάνηθο και μαϊντανό, έτσι. Ναι. Για φέρε μου τα άλλα. Ένα. Αδειάζω, σιγά σιγά. Ρίξω. Άφησε μένα. Είναι γιατί περνάει η ώρα. Όλα μαζί. Βγάλει και τα άλλα. Καλά την είχα αυτή τη φετά όλα και μετά καλά που δεν τα βάλω στην γενική. Θες να τα κατέβω εγώ? Αν πονάω τα χέρια σου, πες να τα κατέβω εγώ. Φέρε μου τώρα Τα τεράκια. Και μετά πάρ' το τέτοιο και ένα κάτι δεσί. Ωραία. Πάνω κάτω το χέρι, Ναι. για να μην το πιάσω. Κράτα μου την κατσαρόλα την μια άκρη, γιατί έχω το τηλέφωνο εγώ από την άλλη. Κράτα μου την κατσαρόλα, γιατί θα αρπάξω από κάτω. Ας το μένα. Ακόμα πολλές μεριές. Το βούτυρο είναι λίγο που μου είπε. Ναι, είναι λίγο το βούτυρο. Άντε μωρέ. Θέλει τουλάχιστον ένα... Πολύ λίγο είναι. Γιατί είναι πολλά. Είναι για δίαιτα. Δεν έχει πιάσει τίποτα από κάτω. Γεια σας να δω. Ξέρεις θα κάνεις. Τους βάζεις λαδάκι καθόλου, Ναι, αυτούς σου να σου πω. Θες κι άλλο? Όπα, ωραία. Μπορείς να το πιάσεις όταν ανακατεύεις καλά. Ναι.
ρίξτε εδώ. Και μόλις το πιει θα ρίξουμε και τα μαρούλια. Όχι. Βάζει λίγο ακόμα. Ας το λίγο να πάρει. Να το μεθύσω. Εγώ δεν κοιτάω ποτέ συνταγές. Με το μάτι μου βάζω περισσότερο. Ναι. Άστα, τα κατέβω. Μάλλον καλύτερα δώσ' μου, ναι. Δώσ' μου αυτό καλύτερα. Το έχω καλύτερο. Άστα. Βάλε λεπτάκι. Ωραία. Ανακάτεμα και μετά θα ρίξουμε λίγο περιπέλη. Αλλιώς δεν ξέρω τι έχει. Ακόμα κάτσε. Για ρώτα τον μπαμπά. Κάτσε να ρωτήσω εγώ που έχει αλεύρι. Είσαι να πιάσει θέλει όλο για να μόλις μπει το υγρό να το... Δείξε. Ωραία. Αυτό. Δεν θέλει άλλο. Άστο, το έχω. Έτσι να μην γίνει σβολιάσει. Τι να σβολιάσει. Δεν σβολιάζει τώρα. Δεν έχει νερό για να σβολιάσει. What you're not going to see in this video, unfortunately, is the final part. So at this point you watch now, we add water and we bring it to the boil and we let it all cook like a proper soup. And when it's almost ready, we beat 3 to 4 egg yolks. And once we beat them, we slowly add a little bit of the lemon juice and also of the hot liquid of the soup. And we keep on beating them and beating them. We make what is called avgolemono. And we add more and more hot liquid and then the whole mix, we add it back into the pan and we take it off heat. And that will make a lovely thick sauce. Εμείς την κάναμε χορταστική. Είναι να φάνε 40 δράκια. Ναι. Αυτή είναι για να φάμε και αύριο, λέει. Να ανασταίνουμε όλη μέρα. Αυτό θα πει χορταστική μαγειρίτσα. Ψωμί όποιος θέλει βάζει, εγώ ψωμί δεν θέλω. Εγώ θέλω. Βάζει ψωμί του... Άμα θέλει σταμάτης. Σταμάτης μπορεί να θέλει ψωμί. Ναι, θέλω εγώ.